ματάκι, καλά. Καλά είπαμε. Έτσι, μπράβο. Bonjour, le κτηνιάτρο. Πιστεύω, δεν σέβεσαι τίποτα. Δεν σου είπαν ότι έχω πελάτη. Τι πελάτη τώρα, μιλάμε για σοβαρές υποθέσεις. Είναι πιο σοβαρές οι υποθέσεις από τον πελάτη μου. Μάκη μου, τον πελάτη αυτόν κάτσε κανένα. Να τον δω, δηλαδή τον κόβω. Πόσο θα του πάρεις, ρε, 70, 150, 300, 500, μιλάμε για εκατομμύρια, Μάκη, εδώ τώρα. Σου είπαν κανένα σίγουρο στον υπόδρομο. Πιο σίγουρο, ρε, πάνε αυτά, έχουμε τα limit up τώρα, Μάκη. Θα παίξουμε δεξόλ, σεξόλ. Και. Να τόσο. Και. Τριομπετέξ. Τι είναι αυτό, ρε. Φοβερή εταιρεία, ένα βάζει, τρία σου δίνει. Εμένα με συγχωρείτε, Κάτσε, κυρία, να κάνουμε του φράγγι. Μα πού πάτε, κυρία. Πάω να παίξω το κληματιστήριο. Κάνετε τέτοια ευκαιρία. Κάτσε να πάρω τουλάχιστον την αλυσίδα. Κάτσε, μην μου φύγει. Θα ξανάρθω, γιατρέ, θα ξανάρθω. Και να μην ξανάρθει, δεν έχει άδειο κόσμο. Και εσύ κυνηγάς αλυσιδούλες, ρε. Πώς είναι δυνατόν, Μου διώχνουν τους πελάτες, λες και έχω πολλούς. Σου φέρνω εγώ τον πακτολό των χρημάτων, ρε Μάκη, του χρηματιστή. Μάκη, όταν σου μιλάει ο φίλος σου Ανδρέας, σου μιλάει Ο ακάλυπτος, αυτό. Αν αυτά, Μάκη μου, δεν υπάρχουν πλέον ακάλυπτοι. Θα μας καλύψει όλους το χρηματιστήριο που χαράζει στον ορίζοντα. Ας το μην το πιέζεις, κατάλαβα. Το όνειρο του κάθε Έλληνη. Το κατάλαβα. Τι? Έγινες παπαγαλάκι. Τι είναι αυτά που λες, ρε. Σου δώσανε κάτι εκεί πέρα, αρχίζεις να διαδίδεις και άρχισες από μένα. Μάκη, εγώ είμαι φίλος του, αγόρι μου. Κοίτα, όταν μπουν στη μέση τα λεφτά, αυτό παίζεται. Δεν τρέπεσαι, ρε. Έλα. Ποιος είναι? Κύριε Μάκη, Ναι, παιδί μου. έχει έρθει μια κυρία. Ζητάει τον κύριο Ανδρέα. Εδώ. Εδώ. Μη με κοιτάς εμένα, δεν ξέρω, παιδί μου, ποια είναι. Να τη δω με δεσποινής, να εκτιμήσω με την καταπιά. Ναι, να περάσει. Περάστε. Νόμιζες θα μου κρυφτείς παλιωτόμαρο. Από το πρωί που έφυγες από το σπίτι σου, σ' ακολουθώ. Ελπίδα μου, τι γυρεύεις εσύ εδώ. Γυρεύω εσένα.